Πάμε να δούμε λοιπόν πώς γίνεται. Η πλέξη μπάσκετ, δηλαδή πλέξη το ψάθινο καλάθι όπως το ξέρουμε, γίνεται με πολλαπλά του 8, συν 7 αλυσίδες στο τελείωμα. Οπότε, αναλόγως στο τι θέλετε να πλέξετε, είτε κασκόλ, είτε ζακέτα, είτε λαιμό, είτε κουβέρτα, είτε οτιδήποτε σας αρέσει με αυτή την πλέξη, θα συνεχίζετε να πλέκετε 8 μέχρι το επιθυμητό μήκος της αλυσίδας σας και θα προσθέσετε στο τέλος 7 αλυσίδες. Οπότε, εγώ επειδή φτιάχνω, είπαμε, το κασκόλ, θα ξεκινάω να πλέκω τις 8 αλυσίδες μου. Πλέκουμε βελονάκι νούμερο 8, το προβλεπόμενο που είναι στη ταμπέλα από το μαλλί. Πλέκω με τον άτλα, όπως βλέπετε. Το προβλεπόμενο είναι 7 με 8. Μπορείτε να πλέξετε με λίγο μεγαλύτερο βελονάκι, 1-2 νούμερα, ή μπορείτε να πλέξετε με το ίδιο, ανάλογα πόσο σφιχτή ή πόσο πιο αέρινη θέλετε να είναι η πλέξη σας. Καλό είναι να μην πλέκετε πολύ σφιχτά με αυτή την πλέξη, ώστε να φανεί και ωραίο το σχέδιο του καλαθιού. Ωραία, ας ξεκινήσουμε τα 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Είναι το πρώτο σετ από 8 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Συγγνώμη για την ουρά. 6, 7, 8. Αυτό είναι το μήκος μέχρι στιγμής με τα 2 σετ από αλυσίδες 8. Και επειδή εμένα σαν μήκος μου αρέσει, θα κάνω, βασικά, ας κάνω άλλο ένα σετ για να το δείτε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Οπότε έχουμε αυτό το μήκος, είναι πολύ μεγάλο. Θα αφαιρέσω 8. Πρέπει να έχω 16 αλυσίδες, οπότε 2 σετ των 8 μας κάνουν 16. Μετρήστε πόσες έχετε. 1, 2, 3, 4. Πρέπει να αφαιρέσω άλλες 3. Οπότε δεν μετράμε την θηλιά που είναι στο βελονάκι μας. Μετράμε τις αλυσίδες από το βελονάκι και κάτω. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Οπότε έχω 16 αλυσίδες, δηλαδή 2 σετ από τις 8 αλυσίδες και πλέκω άλλες 7 που θέλω για το τελείωμα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ωραία. Αυτό είναι το μήκος από τις αλυσίδες μου. Αυτό θα είναι το μήκος του πλεκτού μου. Και ας ξεκινήσουμε τον πρώτο γύρο. Στον πρώτο γύρο πάω και κάνω ένα ποδαράκι στην τρίτη αλυσίδα από το βελονάκι. Οπότε μετράω 1, 2, 3 και βάζω ένα ποδαράκι. Και ο πρώτος γύρος είναι πολύ εύκολος. Βάζω ποδαράκια σε όλες τις αλυσίδες μέχρι και το τέλος μου. Οπότε συνεχίζετε να βάζετε σε κάθε αλυσίδα ένα ποδαράκι. Μην πλέκετε πολύ σφιχτά για να φανεί ωραίο το σχέδιο της πλέξης μας. Συνεχίστε μέχρι το τέλος. Ένα ποδαράκι σε κάθε αλυσίδα. Ελπίζω να θυμόσαστε πώς γίνονται τα ποδαράκια.
πλησιάζουμε στο τέλος από τις αλυσίδες μου. Και στη τελευταία αλυσίδα ένα ποδαράκι. Ωραία. Έχουμε τελειώσει τον πρώτο γύρο μου. Είναι σε κάθε αλυσίδα από ένα ποδαράκι, ξεκινώντας από την τρίτη αλυσίδα από το βελονάκι μου και μετά έπλεξα ποδαράκια σε όλο το μήκος των αλυσίδων μου μέχρι το τέλος. Πάμε στον δεύτερο γύρο. Θα πλέξω 2 αλυσίδες, 1, 2 και θα γυρίσω το πλεκτό μου. Η πλέξη ψάθινο καλάθι, θα την έλεγα εγώ, μπορεί να ακούγεται δύσκολη, γιατί έχει μπρος και πίσω στους κάτω πόντους ποδαράκια, αλλά είναι πολύ εύκολο όποιος ξέρει να κάνει τα ποδαράκια του. Λοιπόν, τον πρώτο πόντο θα τον προσπεράσουμε και πηγαίνουμε στον επόμενο πόντο, το δεύτερο. Θέλω να κάνω στους επόμενους 4 πόντους 4 ποδαράκια από την μπροστινή πλευρά των κάτω πόντων. Τι σημαίνει αυτό? Κανονικά θα έμπαινα εδώ. Εδώ είναι ο πόντος μου. Έτσι, από το κάτω ποδαράκι. Αλλά τώρα παίρνω μαλλί και μπαίνω εδώ. Όπως το έχουμε ξανακάνει σε ένα άλλο βιντεάκι. Παίρνω μαλλί, βγαίνω και συνεχίζω όπως θα έκανα ένα ποδαράκι. Άρα, αυτό είναι ένα ποδαράκι από την μπροστινή πλευρά του κάτω πόντου. Συνεχίζω και κάνω άλλα 3. Θέλω σύνολο 4 ποδαράκια. Παίρνω μαλλί, μπαίνω, βγαίνω, παίρνω μαλλί και κάνω το ποδαράκι μου. 2. 3. 4. Οπότε έχω κάνει τα πρώτα 4 ποδαράκια από την μπροστινή πλευρά των κάτω πόντων. Οκ. Στους επόμενους 4 θα κάνω 4 ποδαράκια από την πίσω πλευρά των κάτω πόντων. Τι σημαίνει αυτό? Το σύνορα μπαίναμε από την μπροστινή πλευρά, αυτήν εδώ. Έτσι, στον πόντο μου. Τώρα θα μπούμε από την πίσω πλευρά. Δηλαδή, όπως βλέπω το πλεκτό μου, θα πάω το βελονάκι μου από πίσω και θα το βάλω. Και θα πάρω μαλλί. Οπότε, παίρνω μαλλί, μπαίνω στην πλευρά από πίσω, παίρνω μαλλί, είναι λίγο δύσκολο το πρώτο σας, βγαίνω και κάνω το ποδαράκι μου. Έχω κάνει ένα, πάμε να κάνουμε άλλα 3. Παίρνω μαλλί, μπαίνω πίσω, παίρνω μαλλί, βγαίνω, κάνω το ποδαράκι μου 2, άλλα 2, παίρνω μαλλί, μπαίνω, βγαίνω, παίρνω μαλλί και κάνω το ποδαράκι μου 3, άλλο ένα, παίρνω μαλλί, μπαίνω πίσω και κάνω το ποδαράκι μου. Και έχει δημιουργηθεί αυτό το σχέδιο μέχρι στιγμής. Οπότε έχω κάνει 4 ποδαράκια στην μπροστινή πλευρά των κάτω πόντων και 4 ποδαράκια στην πίσω πλευρά των κάτω πόντων. Αυτό θα συνεχίσω μέχρι το τέλος του γύρου μου. 4 ποδαράκια λοιπόν πάμε να κάνουμε στους επόμενους 4 πόντους στην μπροστινή πλευρά. Γιατί τώρα είχαμε κάνει στην πίσω πλευρά, έτσι. Οπότε ξαναπαίρνω μαλλί και είπαμε τώρα θα μπω μπροστά. Θα πάρω μαλλί, βγαίνω, κάνω το ποδαράκι μου. 1, 2, 3, 4. Στους επόμενους 4 πόντους 4 ποδαράκια στην πίσω πλευρά των κάτω πόντων. Οπότε παίρνω μαλλί και μπαίνω από πίσω τώρα. Όπως έχω το πλεκτό μου έτσι, γυρνάω και μπαίνω από πίσω. Παίρνω μαλλί,
κάνω το ποδαράκι. 2. 3. 4. Στους επόμενους 4 πόντους κάνω 4 ποδαράκια. Είχαμε κάνει πριν στην από πίσω πλευρά, τώρα στην μπροστινή πλευρά. Βλέπετε το σχέδιό σας πώς εξαπλώνεται, έτσι. Άρα είχα κάνει πίσω πλευρά, τώρα πάω στην μπροστινή πλευρά. Παίρνω μαλλί και μπαίνω από εδώ, από αυτή την πλευρά, την κανονική. 1, 2, 3, 4. Ωραία. Έχω τελειώσει το γύρο μου σχεδόν, έτσι. Πρέπει να σας έχει μείνει ένας πόντος, ο οποίος είναι από τις 3 αλυσίδες πριν. Σε αυτή, στην κορυφή από τις 3 αλυσίδες, θα κάνω ένα μισό ποδαράκι. Παίρνω μαλλί, μπαίνω. Παίρνω μαλλί, περνάω και από τις 3 θηλιές μου. Έτσι γίνεται το μισό ποδαράκι. Οπότε, τελειώσαμε τον πρώτο γύρο μας. Πάμε να κάνουμε τον δεύτερο γύρο. Πλέκω 2 αλυσίδες και γυρνάω το πλεκτό μου. Τώρα, επειδή βλέπω την ανάποδη πλευρά του πλεκτού, θα κάνω ακριβώς το αντίθετο. Πριν ξεκίνησα το γύρο μου με 4 ποδαράκια από την μπροστινή πλευρά των κάτω πόντων. Οπότε, εδώ θα πρέπει να κάνω 4 ποδαράκια στην πίσω πλευρά των κάτω πόντων. Το αντίστροφο από ό,τι ξεκίνησε ο προηγούμενος γύρος μου. Προσπερνάω πάλι τον πρώτο πόντο, που είναι το βελονάκι μου ήδη, και πάω εδώ, σε αυτά τα 4. Και κάνω πάλι, παίρνω μαλλί, μπαίνω από πίσω. 2. 3. 4. Στους επόμενους 4 πόντους θα κάνω 4 ποδαράκια στην μπροστινή πλευρά των κάτω πόντων. Παίρνω μαλλί και τώρα μπαίνω μπροστά. 1, 2, 3, 4. Συνεχίστε με αυτή τη λογική όλο τον δεύτερο γύρο και θα συναντηθούμε στον τελευταίο πόντο να δούμε τι κάνουμε. Λοιπόν, είμαστε στο τελευταίο πόντο του τρίτου γύρου. Συγγνώμη, τόση ώρα λέω ότι είναι ο δεύτερος, αλλά είναι ο τρίτος γύρος μας. Ο πρώτος ήταν σε όλες τις αλυσίδες τα ποδαράκια. Ο δεύτερος ήταν που ξεκινήσαμε να χτίζουμε την πλέξη του καλαθιού. Και αυτός είναι ο τρίτος γύρος τώρα που τελειώνουμε. Οπότε στο τρίτο γύρο μου, στο τελευταίο πόντο, είπαμε θα κάνουμε ένα μισό ποδαράκι. Παίρνω μαλλί, μπαίνω στις αλυσίδες μέσα. Παίρνω μαλλί, βγαίνω, παίρνω μαλλί, περνάω και από τις 3 θηλιές που έχω στο βελονάκι. Ωραία. Πάμε να ξεκινήσουμε τον τέταρτο γύρο. Πλέκω 2 αλυσίδες και γυρνάω το πλεκτό μου. Ας σταματήσουμε ένα λεπτό. Όπως βλέπουμε έχει φτιαχτεί η πρώτη σειρά από το σχέδιο του καλαθιού. Να το πω σειρά, τέλος πάντων. Ο καθένας μπορεί να το πει όπως θέλει. Έχει αρχίσει να χτίζεται λοιπόν το σχέδιο του καλαθιού. Τώρα, όπως βλέπετε εδώ πέρα έχουμε τα μπροστινά ποδαράκια, έτσι, και εδώ είναι τα πίσω ποδαράκια που έχουν γίνει. Τώρα θα πρέπει να γίνει το αντίστροφο για να εμφανιστούν
σε αυτό το σημείο ακριβώς από πάνω από τα πίσω να εμφανιστούν τα μπροστά. Δηλαδή αυτό το σχέδιο να εμφανιστεί εδώ και αυτό το σχέδιο να εμφανιστεί εδώ. Οπότε θα πρέπει να κάνουμε ακριβώς το αντίθετο, έτσι. Αυτό το σχέδιο να εμφανιστεί σε αυτή την πλευρά και αυτό το σχέδιο εδώ πάνω. Θα πρέπει να κάνουμε ακριβώς το αντίθετο. Οπότε έχουμε πλέξει τις δύο αλυσίδες, έχουμε γυρίσει το πλεκτό και εδώ όπως βλέπουμε έχουμε τα 4 μπροστινά ποδαράκια που πλεχτήκαν στους κάτω πόντους, έτσι, στην μπροστινή πλευρά των κάτω πόντων. Οπότε θα πάω και θα κάνω σε αυτά τα 4, προσπερνάμε πάντα τον πρώτο πόντο, έτσι. Θα πάμε να κάνω σε αυτά τα 4 ποδαράκια από την πίσω πλευρά του κάτω πόντου. Οπότε παίρνω μαλλί και τώρα μπαίνω, έτσι, από πίσω στο ποδαράκι, παίρνω μαλλί, βγαίνω και ολοκληρώνω το ποδαράκι μου. Τα επόμενα που έχω 4 είναι 4 ποδαράκια από την πίσω πλευρά που έχουν δημιουργηθεί. Εγώ σε αυτά θα πάω και θα κάνω το ακριβώς αντίθετο. Δηλαδή 4 ποδαράκια στην μπροστινή πλευρά. Παίρνω μαλλί και τώρα μπαίνω από εδώ. Έτσι πριν μπαίναμε από πίσω το πλεκτό. Τώρα μπαίνουμε μπροστά. 1, 2, 3, 4. Έχω τα 4 μπροστινά ποδαράκια, οπότε θα κάνω από πίσω σε αυτά. Παίρνω μαλλί και μπαίνω από την πίσω πλευρά. 1, 2, 3, έχω άλλο ένα εδώ, οπότε πάω πάλι από πίσω του. 4. Έχω 4 στους επόμενους 4 πόντους, 4 από πίσω, οπότε θα κάνω σε αυτά 4 μπροστινά ποδαράκια. Και τα 4 τελευταία μπροστινά που θα κάνω 4 από πίσω. Και μου έχει μείνει ο τελευταίος πόντος μου, που είπαμε στο τελευταίο κάνουμε ένα μισό. Μπαίνω στην κορφή από τις αλυσίδες και πλέκω ένα μισό ποδαράκι. Ωραία. Αν βάλετε το πλεκτό σας στην επιφάνεια θα δείτε ότι τώρα έχει αρχίσει και εξελίσσεται αυτό το σχέδιο που είχαμε εδώ με τα μπροστινά ποδαράκια, θα αρχίσει να εξελίσσεται εδώ πέρα και εδώ θα εξελίσσεται με τα πίσω ποδαράκια. Οπότε πλέκω 2 αλυσίδες, γυρνάω το πλεκτό μου και πάω στο γύρο νούμερο 5. Εδώ τώρα θα κάνω, έχω ποδαράκια που φαίνονται ότι είναι μπροστινά, αλλά είναι η πίσω πλευρά μου, η λάθος.
αυτή είναι η κανονική πλευρά μου, έτσι, η ανάποδη πλευρά μου. Οπότε σε αυτά θα πάω και θα μπω από εδώ, έτσι, παίρνω μαλλί, προσπερνάμε πάντα το πρώτο πόντο, έτσι. Και ένα 4. Ωραία. Τώρα τα επόμενα 4 ποδαράκια είναι από την πίσω πλευρά, οπότε θα κάνω στους επόμενους 4 πόντους ποδαράκια στην πίσω πλευρά του κάτω πόντου. Οπότε παίρνω μαλλί και μπαίνω εδώ. Ακριβώς το αντίστροφο από ό,τι κάναμε πριν. Τρία. 4 είπαμε χρειαζόμαστε, έτσι. 3. Και ένα ακόμα. 4. Αν γυρίσετε το πλεκτό σας από την καλή του πλευρά, θα δείτε ότι έχει αρχίσει και εξελίσσεται και αυτό το τετράγωνο με τα μπροστινά ποδαράκια που κάναμε έχει εμφανιστεί εδώ πάνω τώρα σιγά σιγά. Και εδώ από πάνω του είναι εμφανισμένα τα ποδαράκια από την πίσω πλευρά που βλέπουμε. Οπότε θα πηγαίνει έτσι, μία σειρά από εδώ, μία σειρά ανάποδη. Ανά δύο λοιπόν σειρές θα κάνετε διαφορετικό πλέξιμο. Συνεχίζουμε λοιπόν, ξαναφιάνω το βαλονάκι μου, έχω τα 4 ποδαράκια που είναι τα μπροστινά μου. Οπότε σε αυτά τα ποδαράκια θα κάνω πάλι μπροστινή πλέξη. Παίρνω και μπαίνω μέσα από μπροστά. Τα επόμενα 4 είναι από την πίσω πλευρά τα ποδαράκια του προηγούμενου γύρου, οπότε κάνω 4 ποδαράκια στην πίσω πλευρά των πόντων του κάτω γύρου, οπότε μπαίνω από εδώ. Δύο. 4. Τα τελευταία 4 ποδαράκια μου είναι στην μπροστινή πλευρά, οπότε κάνω 4 ποδαράκια στην μπροστινή πλευρά των κάτω πόντων. 1. Τρία, 4 και μου έχει μείνει ο τελευταίος πόντος μου από τις αλυσίδες που γύρισα και κάνω ένα μισό, είπαμε. Ωραία, τελειώσαμε και το 5ο γύρο, πλέκω 2 αλυσίδες και πάω στον 6ο γύρο.
Αυτή είναι λοιπόν η καλή πλευρά από το πλεκτό μου. Όπως βλέπετε έχει αρχίσει και χτίζεται η πλέξη μου, το σχέδιο του καλαθιού. Συνεχίζετε και κάνετε ακριβώς το ίδιο πράγμα ανά 2 γύρους, ώστε να επαναλάβετε το σχέδιο για όσο θέλετε να μακρύνει το πλεκτό σας, και στην τελευταία σειρά σας, όταν θέλετε να τελειώσετε το πλεκτό σας, θα πάτε και θα πλέξετε σε κάθε πόντο από ένα ποδαράκι απλό, έτσι, χωρίς να προσπεράσετε τον πρώτο πόντο, όπως συνήθως σε κάθε σειρά κάνουμε. Σε όλους τους πόντους θα βάλετε από ένα ποδαράκι, θα κόψετε το νήμα σας και θα κλείσετε το πλεκτό σας, κρύβοντας τα υπόλοιπα της κλωστής σας. Αυτή η πλέξη είναι ωραία και σε αντρικό κασκόλ, αν το κάνουμε, είπαμε, με σκούρο χρώμα. Βασικά έτσι θα γούστα του κάθε άντρα, ο καθένας δεν ξέρω τι χρώμα μπορεί να θέλει να βάλει πάνω του. Εγώ αν έκανα κασκολέκι θα το έκανα με αυτό το σχέδιο, είναι ωραία αυτή η πλέξη. Αν σας δυσκολεύει, αφήστε μου κάποιο σχόλιο να το διευκρινίσουμε και θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι μας. Ευχαριστώ, γεια σας.